Ο Τραμπ ετοιμάζεται να ανακοινώσει τον νέο πρόεδρο της Fed και αυτό θα μπορούσε να αλλάξει όλο το σκηνικό για τις αγορές και τα κρυπτονομίσματα. Ο ίδιος ο πρόεδρος μας είπε ξεκάθαρα πως στις αρχές του 2026 θα μάθουμε ποιος θα αντικαταστήσει τον Jerome Powell, του οποίου η θητεία λήγει τον Μάιο. Και φυσικά το όνομα του νέου πρόεδρου της Fed είναι κάτι που μπορεί να το μάθουμε αρκετούς μήνες νωρίτερα. Γιατί όλο αυτό έχει σημασία? Γιατί ο ίδιος ο Τραμπ μας λέει πως θέλει χαμηλότερα επιτόκια και μάλιστα κατά πολύ. Και ιστορικά κάθε φορά που η Fed, δηλαδή η κεντρική τράπεζα των ΗΠΑ, μπαίνει σε νέο κύκλο μείωσης επιτοκίων, τότε συμβαίνουν τα εξής σημαντικά. Αυξάνεται η ρευστότητα και τα risky assets όπως είναι μετοχές, tech, bitcoin κτλ. Ευνοούνται. Ήδη γίνονται συζητήσεις για δύο βασικά ονόματα. Πρώτος είναι ο Kevin Hassett, στενός σύμβουλος του Τραμπ, και δεύτερος ο Christopher Waller. Αν ο νέος πρόεδρος της Fed είναι πιο dovish, δηλαδή υπέρ των μειώσεων των επιτοκίων, τότε η αγορά των crypto θα μπορούσε να μπει σε νέο κύκλο ρευστότητας, αλλά τίποτα δεν είναι εγγυημένο. Η γερουσία πρώτα θα πρέπει να εγκρίνει τον νέο πρόεδρο και δεύτερον η οικονομία, η πραγματική οικονομία μπορεί να μας χαλάσει το αφήγημα. Ένα φαίνεται να είναι σίγουρο, πως το 2026 δεν θα κριθεί μόνο στα διαγράμματα αλλά και στις πολιτικές αποφάσεις. Οπότε πες μου και εσύ στα σχόλια αν πιστεύεις ότι θα δούμε μια στροφή της Fed και αν πρόκειται να επηρεάσει θετικά τα crypto ή αν θα συνεχίσουμε με περισσότερη μεταβλητότητα. Φυσικά δώσε ένα like και follow αν θες να δεις και άλλα βίντεο σαν γι' αυτό.